Συναδέλφους και συνάδελφοι, σας καλωσορίζω στις εργασίες του 32ου Συνεδρίου του Εργατοπολιτικού Κέντρου Θεσσαλονίκης, το οποίο πραγματοποιείται το διήμερο 12 και 13 Νοεμβρίου στο συνεδριακό χώρο του ξενοδοχείου Grand Hotel. Το φετινό συνέδριο μας βρίσκει τους εργαζόμενους και τη χώρα στην ίδια κατάσταση με 3 χρόνια πριν, οπότε και πραγματοποιήσαμε το 31ο συνέδριό μας. Μας βρίσκει λίγους μήνες μετά την ψήφιση ενός τρίτου επαχθέστερου μνημονίου που φέρνει σαρωτικές αλλαγές σε όλα τα επίπεδα, εργασιακά και κοινωνικά, και λίγες μέρες μετά την ψήφιση των προαπαιτουμένων που θα απελευθερώσουν 2 δισεκατομμύρια ευρώ. Οι φοροδιοικητικές πολιτικές λιτότητας και φτωχοποίησης ελληνικής κοινωνίας συνεχίζονται. Σήμερα, αν κάνουμε μια σύγκριση με 3 χρόνια πριν, θα δούμε ότι τίποτα δεν έχει αλλάξει. Οι λίστες των ανέργων συνεχώς μεγαλώνουν. Οι επιχειρήσεις κλείνουν. Τα παιδιά μας γίνονται οικονομικοί μετανάστες και ελπίδα η οποία, όπως τα λέει ο θυμόσοφος λαός μας, αν και πεθαίνει τελευταία, δεν υπάρχει. Δυστυχώς, η εναλλαγή προσώπων και κομμάτων στα κυβερνητικά πόστα δεν έφερε, όπως μας υποσχέθηκαν, κάποια αλλαγή πολιτικής για να πάρει μια ανάσα η ελληνική οικονομία. Η κοιλιά γύρω από το λαιμό του εργαζόμενου, του άνεργου, του συνταξιούχου συνεχώς σφίγγει. Σήμερα, την πρώτη μέρα έναρξης των εργασιών μας, πραγματοποιήθηκε η Γενική Απεργιακή Κινητοποίηση που αποφάσισε η ΓΕΣΕ μετά την ψήφιση από το Ελληνικό Κοινοβούλιο του Πολυνομοσχεδίου και των ισοδυνάμων μέτρων, και μάλιστα με διαδικασίες εξπρές, μαύρα μεσάνυχτα και με το χαρακτήρα του κατεπήγοντος. Η σημερινή μαζική συμμετοχή στην απεργιακή κινητοποίηση της ΓΕΣΕ, στην οποία συμμετείχαν και τα σωματεία της δύναμης του Εργατοπολιτικού Κέντρου Θεσσαλονίκης, στέλνει ένα μήνυμα από τον κόσμο της εργασίας, στον κόσμο της εργασίας και τους κυβερνώντες. Το μήνυμα είναι το εξής: μαζί ενωμένοι δεν θα αφήσουμε κανέναν να μας οδηγήσει σε εργασιακό μεσαίωνα, καταπατώντας κεκτημένα δεκαετιών και δικαιώματα κοινωνικά, ασφαλιστικά, εργασιακά. Δικαιώματα για τα οποία άλλοι συνάδελφοί μας εργαζόμενοι στο παρελθόν πλήρωσαν με τη ζωή τους. Συναδέλφοι και συνάδελφοι, τα νέα μέτρα δεν θα περάσουν έτσι. Όσοι νομοθετούν σε βάρος του ελληνικού λαού θα μας βρουν μπροστά τους, στους δρόμους, στα συλλαλητήρια, στις πορείες. Θα μας βρουν όλους μαζί ενωμένους σαν γροθιά. Ζήσαμε πρωτόγνωρες καταστάσεις. Περάσαμε ένα καλοκαίρι με τον ελληνικό λαό να είναι διχασμένος, τη χώρα να ακροβατεί εντός και εκτός όχι μόνο της ζώνης του ευρώ, αλλά και της ίδιας Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τις τράπεζες να κλείνουν και να επιβάλλονται κεφαλαιακοί έλεγχοι. Και μέσα σε αυτό το κλίμα, το τρίτο μνημόνιο εμφανίστηκε από όσους διαπραγματεύτηκαν τους τελευταίους μήνες ως μάνα εξ ουρανού. Ευθύνες βέβαια φέρουν και οι Ευρωπαίοι ηγέτες, οι οποίοι γύρισαν την πλάτη στη χώρα μας και με το πιστόλι στον κρόταφο ζήτησαν να δεχτούμε ακόμα ένα πρόγραμμα λιτότητας. Αλήθεια, πού βρίσκονται όλοι εκείνοι που μιλούν για την Ευρώπη των λαών και της αλληλεγγύης? Η Τρόικα όχι μόνο δεν έφυγε, αλλά επέστρεψε ως κουαρτέτο, βυθίζοντας την ελληνική οικονομία περισσότερο στην ύφεση και ζητώντας το αίμα των Ελλήνων εργαζομένων. Αίμα κυριολεκτικά και μεταφορικά. Μεταφορικά γιατί όταν ένας εργαζόμενος κάνει τη δουλειά του, είναι σαν να το σκοτώνεις. Και κυριολεκτικά, καθώς δεν είναι λίγα τα θύματα που έχουμε θρηνήσει σε κινητοποιήσεις του εργατικού κινήματος και αυτοκτονίες. Δηλώνουμε προς πάσα κατεύθυνση εντός Ελλάδος αλλά και εκτός συνόρων. Εκεί όπου σε κλειστές αίθουσες οι Ευρωπαίοι ηγέτες αποφασίζουν για εμάς χωρίς εμάς τους τρόπους με τους οποίους θα ρημάξουν την κοινωνία, πως θα συνεχίσουμε τους αγώνες μας μέχρι να μπει ένα τέλος. Ένα τέλος στις άκρως λαθασμένες και επικίνδυνες πολιτικές που ακολουθούν τα τελευταία χρόνια. Δηλώνουμε αποφασισμένοι να αγωνιστούμε όλοι μαζί ενωμένοι μέχρι να νικήσουμε τα μνημόνια, τη φτώχεια, την ανεργία, τη λιτότητα, τα χαράτσια, τον έμφυα, τις απολύσεις και τις διαθεσιμότητες. Τα καινούργια μνημόνια θα γεννήσουν περισσότερη φτώχεια, υψηλότερη ανεργία, μεγαλύτερη απόγνωση και αύξηση του ποσοστού των νέων που θα εγκαταλείψουν την πατρίδα μας. Ήδη μετράμε 300.000 οικονομικούς μετανάστες. Βλέπουμε τα νέα και φρέσκα μυαλά του τόπου να φεύγουν χωρίς να μπορούμε να κάνουμε κάτι. Και το βαρέλι δυστυχώς δεν έχει πάτος. Η δημιουργική ασάφεια των περασμένων μηνών, η αιμονή στο δημοψήφισμα, τα capital controls που μόλις ένα μήνα τον Αύγουστο οδήγησαν στην απώλεια 14.100 θέσεων εργασίας. Μάλιστα, μέσα στο καλοκαίρι οι θέσεις εργασίας αυξάνονται. Και οι εφαρμοζόμενες πολιτικές αναγκάζουν μια ολόκληρη χώρα και έναν περήφανο λαό να ζήσει στα όρια της ανέχειας. Σήμερα είναι αναγκαίο κάθε άλλο παρά ποτέ, και αφού κάνουμε ο καθένας και όλοι μαζί την αυτοκριτική μας, να συνεργαστούμε και να παλέψουμε μαζί ενωμένοι σαν γροθιά για να αποτρέψουμε τα χειρότερα και να ανατρέψουμε τα προηγούμενα. Στο παρελθόν μιλούσαμε για την κατάσταση στη Θεσσαλονίκη, τόσο την εργασιακή όσο και τη γενικότερη. Αυτό δηλαδή που θα κάνουμε και σήμερα. Κανείς όμως από αυτούς που είμαστε εδώ δεν φανταζόταν ότι θα έρθουμε αντιμέτωποι με τις καταστάσεις που ζήσαμε
αλλά και με την αβεβαιότητα που συνεχίζουμε να ζούμε. Οι περισσότεροι βιώνουμε ένα δύσκολο παρόν που είναι αποτέλεσμα των τελευταίων μνημονιακών χρόνων σκληρής λιτότητας. Ζούμε σε ένα αβέβαιο μέλλον. Η Θεσσαλονίκη στο παρελθόν αποκαλούταν εργατούπολη και φτωχομάνα. Η πόλη στην οποία ο καθένας ερχόταν για να βρει δουλειά και στην οποία υπήρχαν ευκαιρίες. Σήμερα είναι η πρωτεύουσα της ανεργίας. Τα επίσημα στοιχεία της Ελληνικής Στατιστικής Αρχής αναφέρουν πως το 2014 η ανεργία στο νομό έκλεισε στο αστρονομικό ποσό του 32%, 30,2%. Τα δικά μας όμως στοιχεία μιλούν για 4 ποσοστιαίες μονάδες παραπάνω. Οι αριθμοί είναι παρόμοιοι με αυτούς της δεκαετίας του 60. Οι εργαζόμενοι όλα αυτά τα χρόνια κλήθηκαν να πληρώσουν τα βάρη μιας κρίσης που άλλοι δημιούργησαν με τους υπεύθυνους της να απολαμβάνουν προκλητικής ασυλίας. Πριν ακόμα ξεσπάσει η οικονομική κρίση το 2009, η πόλη βίωνε ήδη για περισσότερο από μια δεκαετία μια παρατεταμένη κρίση στον απόϊχο της αποβιομηχάνησής της. Οι προσδοκίες των πρωτοποριακών και υψηλών επενδύσεων που από τις αρχές του 60 μέχρι και τα μέσα του 70 έφεραν εφορία, χάθηκαν κάπου ανάμεσα σε πολιτικά παιχνίδια, την εσωστρέφεια και την αδυναμία προσαρμογής σε έναν κόσμο που άλλαζε ραγδαία. Όλα αυτά τα χρόνια η πόλη βλέπει το ένα λουκέτο να διαδέχεται το άλλο. Σαν ντόμινο έπεσαν τα μεγάλα εργοστάσια, ενώ η χιονοστιβάδα των λουκέτων σάρωσε στο πέρασμά της και τις μικρότερες επιχειρήσεις, ακόμα και στο κέντρο της πόλης. Απλήρωτη και εξαντλητική εργασία, αυθαίρετη και εκβιαστική αλλαγή των εργασιακών όρων, υπερορίες, στρατιές ανέργων, ανύπαρκτοι ελεκτικοί μηχανισμοί είναι ορισμένα από αυτά που βιώνει στην καθημερινότητά του εργαζόμενος. Στις μέρες μας, τη βιωσιμότητα, την παραγωγικότητα και την ανταγωνιστικότητα των επιχειρήσεων καλούνται να την πληρώσουν οι ίδιοι εργαζόμενοι, καθώς χρησιμοποιείται ως άλοθη και τίθεται εκβιαστικό δίλημμα από μέρους των εργοδοτών για την πλήρη απορρίθμιση των εργασιακών σχέσεων, την υποχώρηση των κανόνων εργατικού δικαίου και τις απολύσεις των εργαζομένων των επιχειρήσεών τους. Στη σκληρή αυτή πραγματικότητα, την τριετία που πέρασε, το εργατικό συνδικαλιστικό κίνημα και το εργατοπαλικό κέντρο Θεσσαλονίκης έδωσε σκληρές μάχες. Αντέδρασε με όλες τις δυνάμεις όλη αυτή την περίοδο. Στο διάστημα αυτό, από τον Νοέμβριο του 2012 έως σήμερα, το ΕΚΤ έβαλε τη δική του σφραγίδα με απεργιακούς μεγαλειώδεις αγώνες και αγωνιστικές κινητοποιήσεις, με παρεμβάσεις και δράσεις, υπερασπίστηκε τα δικαιώματα και τις κατακτήσεις των εργαζομένων, προσπάθησε να δώσει λύσεις και στάθηκε δίπλα τους. Ως διοίκηση ήρθαμε αντιμέτωποι με καταστάσεις πρωτόγνωρες και με μια κοινωνία εξαθλιωμένη. Παλέψαμε και δώσαμε μικρές και μεγάλες μάχες σε εργασιακούς χώρους και σε πλατείες. Αυτό γνωρίζουμε να κάνουμε και αυτό θα συνεχίσουμε να κάνουμε. Να διεκδικούμε το καλύτερο και το δικαιότερο για τους εργαζόμενους του ιδιωτικού τομέα και των ΔΕΚΟ, για τα μέλη των σωματείων της δύναμης του ΕΚΤ που στάθηκε όρθιο απέναντι σε μέρες που ιστορικά θεωρούνται από τις χρησιμότερες στην πολιτική και οικονομική ζωή, ως τις χρησιμότερες στη σύγχρονη ιστορία μας. Μέσα από την εισήγηση του 32ου συνεδρίου θα δώσουμε αναλυτικά τον απολογισμό δράσης του εργατοπαλικού κέντρου Θεσσαλονίκης, αλλά και τον προγραμματισμό για τα επόμενα 3 χρόνια. Πριν περάσουμε όμως αυτά, θα πρέπει από εδώ, από το βήμα αυτό, να υποσχεθούμε στους εργαζόμενους και τους ανέργους του νομού κάτι. Όσο πιο πολύ θα πιέζουν κάποιοι εντός και εκτός συνόρων για απορρίθμιση των εργασιακών σχέσεων και όσο πιο πολύ θα ρημάζουν την ελληνική κοινωνία, εμείς θα γινόμαστε πιο δυνατοί. Δηλώνουμε σε κάθε τόνο πως είμαστε εδώ και θα συνεχίσουμε να αξιώνουμε και να διεκδικούμε, θέτοντας πάνω απ' όλα προτεραιότητα τον εργαζόμενο και τον ρόλο του στη Θεσσαλονίκη, δίνοντας συνέχεια στο όνομά μας και την ιστορία μας, στο εργατοπαλικό κέντρο της Θεσσαλονίκης. Καλή επιτυχία στις εργασίες του συνεδρίου μας.